Η θέση 7α, Σεμπάστιαν Φίτζεκ. Πότε μπορούμε να ανακρίνουμε τον δράστη? Ο δόκτωρ Μάρτιν Ροτ, που εκείνη τη στιγμή βάδιζε προς τη μονάδα εντατικής θεραπείας της κλινικής Πάρκ, στράφηκε προς τον επιθεωρητή του τμήματος ανθρωποκτονιών, ο οποίος είχε το θράσος να του θέσει ανερυθρίαστα αυτή τη γελία ερώτηση. «Να τον ανακρίνετε? Ναι, πότε θα ξυπνήσει?» Ο κοντός γεροδεμένος αστυνόμος ήπιε την τελευταία γουλιά από τον καφέ που είχε πάρει από το αυτόματο μηχάνημα, έπνιξε ένα ρέψιμο και προέτεινε προκλητικά το πηγούνι του. «Έχουμε 2 πτώματα και έναν βαριά τραυματία με μάτια που θα αιμορραγούν για όλη του τη ζωή. Πρέπει να πω 2 λογάκια με αυτό το απόβρασμα, το συντομότερο δυνατό». 2 λογάκια. Ο αρχίατρος με το λίο, μάλλον νεανικό για την ηλικία του πρόσωπο, έξισε το κεφάλι του, το οποίο είχε αρχίσει να χάνει τη μάχη με τη φαλάκρα. Δεν ήξερε τι τον ενοχλούσε περισσότερο στον αστυνόμο που είχε μπροστά του. Η φτηνή απόπειρα μίμησης Μπρουζ Γουίλις ή η κραυγαλαία ηλιθιότητά του? Ήσασταν παρόν όταν τον έφεραν, έτσι δεν είναι? Ναι, φυσικά. Και δεν παρατηρήσατε τίποτα παράξενο? Είναι μισοπεθαμένος, ξέρω. Ο μπάτσος έδειξε την ημιδιαφανή γυάλινη πόρτα πίσω από τον Ροτ, η οποία χώριζε τον διάδρομο της κλινικής από την πτέρυγα της εντατικής. «Αλλά είμαι σίγουρος πως εσείς οι γιατροί θα κάνετε τα μαγικά σας και θα το αναστήσετε το γουρούνι, και μόλις ξυπνήσει θα ήθελα μερικές απαντήσεις». Ο Ροτ πήρε βαθιά ανάσα και άρχισε να μετράει από μέσα του ανάποδα, ξεκινώντας από το 3. Μόλις έφτασε στο 0, είπε «Ωραία, θα σας δώσω εγώ μερικές απαντήσεις, κύριε». Χίρς, επιθεωρητής Χίρς. Είναι ακόμα πολύ νωρίς για ασφαλή διάγνωση, αλλά έχουμε την ισχυρή υπόνοια ότι ο ασθενής πάσχει από σύνδρομο εγκλισμού. Με άλλα λόγια, ο εγκέφαλός του δεν είναι πλέον συνδεδεμένος με το υπόλοιπο σώμα του. Εν ολίγης, ο ασθενής είναι κλεισμένος στον εαυτό του. Δεν μπορεί να μιλήσει, δεν μπορεί να δει τίποτα, δεν μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας. Και πόσο θα διαρκέσει αυτή η κατάσταση? Όχι πάνω από 36 ώρες κατά τη γνώμη μου. Ο αστυνόμος φάνηκε να δυσαρεστείται. Δηλαδή τότε θα μπορέσω να τον ανακρίνω επιτέλους? Τότε θα είναι πλέον νεκρός. Εκείνη τη στιγμή ακούστηκε ένας θόρυβος πίσω από τον Ροτ και η γυάλινη πόρτα άνοιξε με φόρα. «Δόκτωρ Ροτ, ελάτε γρήγορα, ο ασθενής!» Ο γιατρός γύρισε προς τη βοηθό του που είχε βγει τρέχοντας από την εντατική με ξαναμένο πρόσωπο. «Τι συνέβη?» «Βλεφαρίζει, δόξα τω Θεώ». «Αλήθεια, υπέροχα νέα», είπε περιχαρής αποχαιρετώντας τον επιθεωρητή με ένα νεύμα. «Βλεφαρίζει». Ο Χίρς κοίταξε τον γιατρό με τέτοια κατάπληξη, σαν να τον είχε μόλις δει να πανηγυρίζει, επειδή βρήκε μια τσίχλα κολλημένη στη σόλα του. «Και αυτό το αποκαλείται υπέροχο νέο?» «Το καλύτερο που θα μπορούσαμε να έχουμε», απάντησε ο Ροτ, και περπατώντας βιαστικά προς τον θάλαμο του ετοιμοθάνατου ασθενή, πρόσθεσε. «Και ίσως η μοναδική ευκαιρία μας να βρούμε τους αγνοούμενους ζωντανούς». Αν και δεν έτρεφε ιδιαίτερες ελπίδες ως προς αυτό. Κεφάλαιο 1. Νέλε, Βερολίνο, 1,5 μέρα νωρίτερα, 5 και 2. Υπάρχουν 2 ειδών λάθη, αυτά που σου καταστρέφουν τη ζωή και αυτά που σου στοιχίζουν τη ζωή. Η Νέλε άκουσε τα λόγια του παρανοϊκού, αλλοιωμένα, υπόκοφα, λαχανιασμένα. Δεν μπορούσε να δει τα χείλη του. Ο άντρας φορούσε μια μαύρη εφαρμοστή μάσκα από νεοπρέν με μια άσπρη βαλβίδα μπροστά στο στόμα. Από αυτές που χρησιμοποιούν οι αθλητές για να βελτιώνουν τις επιδόσεις τους και οι ψυχοπαθείς για να ειδονίζονται. «Όχου, δεν έχω καμιά όρεξη για τέτοια», είπε η Νέλε δυνατά, λες και τα λόγια της μπορούσαν να αλλάξουν κάτι. Και μόλις ο μασκοφόρος άντρας άνοιξε απειλητικά τον κόφτη που κρατούσε στα χέρια του, η Νέλε άλλαξε κανάλι. Το καυτό φθινόπωρο της παραδοσιακής μουσικής. Απ' τη σκύλα στη Χάριβδη, μόνο αηδίες είχε η τηλεόραση. Όχι πως ήταν παράξενο. Ποιος κάθεται με τη θέλησή του να δει τηλεόραση πριν καλά ξημερώσει? Πλατάγησε ανυπόμονα τη γλώσσα της και συνέχισε το ζάπινγκ, ώσπου έφτασε σε ένα κανάλι τηλεπολίσεων. Η οικιακή βοηθή του Ρόνι. Ένας άντρας που έμοιαζε μακιγιαρισμένος με δακτυλομπογιές, κατακόκκινο δέρμα, κιανά χείλη και εκτυφλωτικά λευκά δόντια,
ενημέρωνε τσιρίζοντας τους πελάτες του ότι εκείνη τη στιγμή απέμεναν μόνο 223 τεμάχια από τον υπέροχο θεσπέσιο παρασκευαστή ανθρακούχου νερού. Η Νέλε σκέφτηκε ότι πολύ θα ήθελε να είχε μια τέτοια συσκευή τους τελευταίους μήνες. Έτσι δεν θα χρειαζόταν να κουβαλάει μόνη της τα μπουκάλια με το μεταλλικό νερό στον 4ο όροφο της πολυκατοικίας της στη Χανζαστράσε. 48 απότομα σκαλοπάτια, τα μετρούσε καθημερινά. Βέβαια, ακόμα καλύτερος από τον παρασκευαστή ανθρακούχου νερού θα ήταν ένας δυνατός άντρας, ιδίως τώρα στην κατάστασή της, όντας 19 ολόκληρα κιλά βαρύτερη από ό,τι πριν από 9 μήνες. Μόνο που τον υπεύθυνο για την κατάστασή της τον είχε εξαποστείλει. «Τίνος είναι?» την είχε ρωτήσει ο Ντέιβιντ μόλις του ανακοίνωσε ότι ήταν έγκυος. Δεν ήταν ακριβώς τα λόγια που περιμένει να ακούσει μια κοπέλα που έχει μόλις επιστρέψει από το γυναικολόγο και ψάχνει έναν βράχο να κρατηθεί μέσα στην τρικυμία από ορμόνες. «Δεν σε άγγιξα ποτέ χωρίς καπότα. Τι θέλω τη ζωούλα μου, γαμώτο, τώρα πρέπει να ψαχτώ κι εγώ. Μη με έχεις κολλήσει». Ένα ηχηρό χαστούκι επισφράγισε το τέλος της σχέσης τους, μόνο που δεν ήρθε από την Έλε. Αλλά από αυτόν το χαστούκι του ήταν τόσο δυνατό που η Νέλε έχασε την ισορροπία της και έπεσε στο πάτωμα, παρασέρνοντας μαζί της τον πύργο με τα συντή της. Πεσμένη κάτω, έγινε εύκολος στόχος για τον σύντροφό της. «Είσαι τελείως μαλακισμένη?» τη ρωτούσε καθώς την κλωτσούσε. Ξανά και ξανά, στην πλάτη, στο κεφάλι και φυσικά στην κοιλιά, την οποία η Νέλε προσπαθούσε πεγνωσμένα να προστατεύσει με τους αγκώνες και τα χέρια της και τα κατάφερε. Ο Ντέιβιντ δεν πέτυχε το στόχο του. Το έμβριο δεν έπαθε απολύτως τίποτα. «Δεν θα μου πασάρεις εμένα το μουλικό σου για να σου τα σκάω μια ζωή», της ούρλιαζε χωρίς εκείνη να του απαντάει. «Να είσαι σίγουρη γι' αυτό». Η Νέλε έφερε το χέρι στο ζυγωματικό της, στο σημείο που την είχε χτυπήσει η μύτη του παπουτσιού του, που λίγο έλειψε να τη βρει στο μάτι. Ακόμα το ένιωθε το να πάλεται κάθε φορά που σκεφτόταν τη μέρα του χωρισμού τους. Δεν ήταν η πρώτη φορά που τη συμπεριφερόταν απότομα, ήταν όμως η πρώτη φορά που σήκωνε χέρι πάνω της. Ο Ντέιβιντ ήταν ένας λύκος με προβιά αρνιού, που σκορπούσε απλόχερα την ακαταμάχητη γοητεία του όταν βρίσκονταν μπροστά σε κόσμο. Μέχρι και η κολλητή της δυσκολευόταν να πιστέψει ότι αυτός ο γοητευτικός άντρας με τους άψογους τρόπους και το λεπτό χιούμορ είχε και ένα δεύτερο, βίαιο πρόσωπο, το οποίο επέλεγε να δείχνει μόνο στην ιδιωτική ζωή του, όταν ένιωθε σίγουρος ότι δεν τον έβλεπε κανείς. Η Νέλε θύμωνε με τον εαυτό της που πάντα πήγαινε και έμπλεκε με τέτοιους άντρες. Είχε φάει ξύλο και σε προηγούμενες σχέσεις της. Ίσως όλοι αυτοί οι τύποι να νόμιζαν εξαιτίας του παιδικού και κάπως κατεργάρικου παρουσιαστικού της πως δεν ήταν γυναίκα αλλά ένα κορίτσι, το οποίο δεν επιθυμούσαν ερωτικά, αλλά παρόλα αυτά ήθελαν να έχουν στην κατοχή τους. Και βέβαια σε κάποιο βαθμό ευθυνόταν και η ασθένειά της για το γεγονός ότι πολλοί την αντιμετώπιζαν ως θύμα. Τέλος πάντων, ο Ντέιβιντ Κούπφερ αποτελεί παρελθόν, σκέφτηκε η Νέλε ικανοποιημένη. Μέσα μου μεγαλώνει το μέλλον. Ευτυχώς που είχε αλλάξει κλειδαριές και δεν είχε πια πρόσβαση στο σπίτι της αυτό το κάθαρμα. Τον πρώτο καιρό μετά το χωρισμό τους, της είχε γίνει στενός κορσές. Τη βομβάρδιζε με τηλεφωνήματα και γράμματα, προσπαθώντας να την πείσει να ρίξει το παιδί, άλλοτε με επιχειρήματα. Ως τραγουδίστρια δεν βγάζεις αρκετά χρήματα για να συντηρήσεις ούτε τον εαυτό σου. Και άλλοτε με απειλές. Κρίμα δεν θα ήταν να σκοντάψεις και να πέσεις από τις σκάλες. Πέρασαν 3 μήνες, στο περιθώριο νόμιμης διακοπής της εγκυμοσύνης, ώσπου να τα παρατήσει και να κόψει επιτέλους κάθε επαφή μαζί της. Με μοναδική εξαίρεση το καλαθάκι που είχε βρει μπροστά στην πόρτα της τη Δευτέρα του Πάσχα. Με το ροζ μαξιλαράκι και το χνουδωτό κουβερτάκι με το οποίο ήταν τυλιγμένος ένας ψόφιος αρουραίος. Η ανάμνηση έκανε την Νέλε να αναρριγήσει. Έχωσε και τα 2 της χέρια ανάμεσα στις μαξιλάρες του καναπέ για να ζεσταθεί, παρότι δεν έκανε καθόλου κρύο στο διαμερισμά της. Η κολλητή της την είχε συμβουλεύσει τότε να καλέσει την αστυνομία. Αλλά ποιο το νόημα? Εδώ δεν κατάφερναν να βρουν τον τρελό που έσκιζε τις τελευταίες εβδομάδες τα λάστιχα αυτοκινήτων και ποδηλάτων στη γειτονιά της. Σιγά μην έβαζαν κάποιον να φυλάει σκοπιά έξω από το σπίτι της εξαιτίας ενός ψόφιου αρουραίου. Το μόνο που έκανε η Νέλε ήταν να αλλάξει όλες τις κλειδαριές, σε περίπτωση που ο Ντέιβιντ είχε βγάλει αντικλείδι.
Κατά βάθος σχεδόν τον ευγνωμονούσε, όχι για το ξύλο και το κουφάρι του ζώου, αλλά για τις αισχρές προσβολές του. Αν είχε παραμείνει ψύχρεμος, ίσως η Νέλε να είχε ακούσει τη φωνή της λογικής, που της έλεγε ότι ήταν πολύ επικίνδυνο να κρατήσει το μωρό. Βέβαια, χάρη στην έγκαιρη αγωγή με ιοστατικά φάρμακα, ο ιός HIV δεν ήταν πλέον ανιχνεύσιμος στο αίμα της, άρα ο κίνδυνος να κολλήσει το μωρό ήταν μηδαμινός, αλλά όχι ανύπαρκτος. Επιτρεπόταν να αναλάβει αυτό το ρίσκο? Μπορούσε μια 22χρονη φορέας του AIDS να αναλάβει γενικώς την ευθύνη ενός μωρού, δίχως καμία οικονομική ασφάλεια, με μια μητέρα που έχει πεθάνει πολύ νέα και έναν πατέρα που το είχε σκάσει στο εξωτερικό? Όλοι αυτοί ήταν εξαιρετικοί λόγοι για να ρίξει το παιδί και να αφοσιωθεί στην καριέρα της στο τραγούδι, να αποφύγει τα πρισμένα πόδια και την κοιλιά μπαλόνι και να συνεχίσει την ούτως ή άλλως καταδικασμένη σχέση της με τον όμορφο πλην χολερικό καλλιτέχνη που έβγαζε το ψωμί του κάνοντας τον ταχυδακτυλουργό σε παιδικά γενέθλια και εταιρικά πάρτι. Το David Kupfer δεν ήταν φυσικά το αληθινό του όνομα, αλλά ένα αξιοθρήνητο λογοπαίγνιο με το όνομα του μεγάλου ειδόλου του David Copperfield. Κοίταξε το ρολόι. Είχε ακόμα 25 λεπτά ώσπου να έρθει το ταξί. Τέτοια ώρα η διαδρομή στο μεευτήριο θα διαρκούσε λιγότερο από μισάωρο. Λογικά θα έφτανε μια ώρα πριν από την προγραμματισμένη εισαγωγή της και 3 ώρες πριν μπει στο χειρουργείο. Δεν είναι συνετό, σκέφτηκε η Νέλε χαϊδεύοντας την ολοστρόγγυλη κοιλιά της, αλλά είναι η σωστή απόφαση. Δεν ήταν η πρώτη φορά που ένιωθε έτσι από τότε που ο γιατρός της, ο Dr. Klopstock, την είχε παροτρύνει να κρατήσει το παιδί. Ακόμα και χωρίς καμιά φαρμακευτική αγωγή, τα έμβρια που μολύνονται με HIV είναι λιγότερα από 1 στα 5. Με τη δική της εξαιρετική κλινική εικόνα και τη στενή ιατρική παρακολούθηση, μάλλον ήταν πιθανότερο να χτυπηθεί το χειρουργείο από κεραυνό την ώρα της καισαρικής. Αλλά και αυτό δεν αποκλείεται να είχε συμβεί κάποτε. Η Νέλε δεν είχε βρει ακόμα όνομα για το θαύμα που μεγάλωνε μέσα της. Δεν ήξερε καν αν ήταν αγόρι ή κορίτσι. Όμως δεν την ένοιαζε καθόλου. Χαιρόταν που θα ερχόταν ένας νέος άνθρωπος στη ζωή της ανεξαρτήτως φίλου. Άλλαξε πάλι κανάλι στην τηλεόραση και ξαφνικά ένιωσε να ζεσταίνεται αφόρητα. Αυτός ήταν ένας από τους λόγους που λαχταρούσε να γεννήσει και να αποκτήσει ξανά το παλιό καλό της σώμα. Δεν άντυχε άλλο τις εξάψεις. Καθώς τραβούσε τα χέρια της από τη σχισμή ανάμεσα στις μαξιλάρες του καναπέ, τα δάχτυλα του δεξιού χεριού της χτύπησαν πάνω σε κάτι σκληρό. Μήπως ήταν τα σκουλαρίκια που είχε χάσει πριν λίγο καιρό? Έγειρε λίγο στο πλάι και ψηλάφισε με το δεξί της χέρι το σφινωμένο αντικείμενο. Ξαφνικά τη διαπέρασε ένα σύντομος οξύς πόνος. «Άουτς!» τράβηξε έξω τον δείκτη της και κοίταξε έκπληκτη το αίμα πάνω στη ρόγα του. Το δάχτυλό της παλόταν σαν να την είχε τσιμπήσει έντομο. Έντρομη, το έβαλε στο στόμα της και έγλειψε το αίμα. Ύστερα κοίταξε πιο προσεκτικά την πληγή. Ένα μικροσκοπικό κόψιμο, σαν από λεπτό μαχαίρι. Τι διάβολο! Σηκώθηκε από τον καναπέ και πήγε στο γραφείο της για να πάρει ένα τσιρότο. Καθώς άνοιγε το πάνω σιρτάρι, γλίστρισε έξω ένα διαφημιστικό φυλάδιο για ενοικιαζόμενες εξοχικές βίλες, όπου ο Ντέιβιντ ήθελε να περάσουν τη μέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Παλιά, σε μια άλλη ζωή. Το μόνο θετικό που μπορούσε να σκεφτεί πλέον η Νέλε για τον πρώην της ήταν ότι δεν την είχε παρατήσει σύξυλη στο πρώτο ραντεβού, όπως έκαναν οι περισσότεροι. Μόλις τους έλεγε ότι 3 φορές τη μέρα καταπίνει ένα κοκτέιλ από φάρμακα για να μην νοσήσει από AIDS. Η Νέλε ήταν βέβαιη πως ο Ντέιβιντ την είχε πιστέψει όταν του είπε ότι δεν ήταν ούτε τσούλα ούτε ναρκωμανής. Πως δεν είχε κολλήσει από ξαναχρησιμοποιημένη βελόνα ή από σεξ με αγνώστους χωρίς προφυλάξεις, αλλά από μια πεταλούδα, μια πανέμορφη πεταλούδα που την είχε πάντα μαζί της, στο εσωτερικό του δεξιού της μπράτσου. Υπό κανονικές συνθήκες το πολύχρωμο έντομο θα ήταν ένα παντοτινό ενθύμιο από τις υπέροχες διακοπές της στην Ταϊλάνδη. Τώρα κάθε φορά που έκανε ντουζ σκεφτόταν τις βρώμικες μη αποστηρωμένες βελόνες με τις οποίες είχε χτυπηθεί το τατουάζ, αλλά και πόσο σκληρά τιμωρεί καμιά φορά ο Θεός την νεανική απερισκεψία. Από ό,τι φαινόταν προτιμούσε να τιμωρεί μεθυσμένους εφήβους που έκαναν τατουάζ σε ένα υποφωτισμένο στούντιο ανάμεσα στα μπαράκια του Πουκέ παρά τους νταΐδες του Ισλαμικού κράτους που πετούσαν ομοφυλόφιλους από ταράτσες.
Η Νέλε τύλιξε το τσιρότο στο δάχτυλό της και επέστρεψε στον καναπέ, όπου ανασήκωσε τις μαξιλάρες για να δει τι την είχε κόψει. Όταν το βλέμμα της έπεσε στο ασημένιο αντικείμενο που γυάλιζε στο φως, μόλις που κρατήθηκε να μην βάλει τις φωνές. «Πώς την ευχή βρέθηκε αυτό εδώ πέρα?» ψιθύρισε, ξεκολλώντας προσεκτικά το ξηράφι από τη μαξιλάρα, όπου ήταν στερεωμένο με κολλητική ταινία διπλής όψης, δηλαδή επίτηδες. Κατατρομαγμένη η Νέλε ξανακάθισε στον καναπέ. Ένιωσε το ξηράφι να της καίει το χέρι, σαν να το είχε μόλις βγάλει από τη φωτιά, την έπιασε τρέμουλο. Και το ξηράφι της γλίστρισε και έπεσε δίπλα της, πάνω στον καναπέ. Η καρδιά της πήγαινε να σπάσει. Κοίταξε το ρολόι και ξαναμέτρησε τα λεπτά που απέμεναν ώσπου να έρθει το ταξί. 15 λεπτά. Στο μεταξύ δεν αντίχε να μένει άλλο μονάχη της εκεί, ούτε 15 δευτερόλεπτα. Το βλέμμα της ήταν καρφωμένο στο ξηράφι που άλλαζε χρώματα, αντανακλώντας τις εικόνες που έδειχνε η τηλεόραση. Πώς το διάβολο βρέθηκε ανάμεσα στις μαξιλάρες μου και μάλιστα στερεωμένο προσεκτικά, ώστε κάποια στιγμή η Νέλε να κοπεί με αυτό. Και τι στο καλό γράφει. Το ξηράφι είχε λερωθεί από το αίμα της, αλλά τώρα όπως είχε προσγειωθεί με την άλλη του όψη πάνω στη μαξιλάρα, διακρίνονταν πάνω του λεπτεπίλεπτα γράμματα που έμοιαζαν χαραγμένα με το χέρι. Απρόθυμα η Νέλε σήκωσε το ξηράφι και χάιδεψε τα γράμματα με τον δείκτη της. «Το αίμα σου σκοτώνει», διάβασε τη φράση ασυναίσθητα και μηχανικά σαν σχολιαρόπεδο που μαθαίνει ανάγνωση. «Το αίμα μου σκοτώνει», δεν μπόρεσε να συγκρατήσει την κραυγή της. Όχι επειδή συνειδητοποίησε πως ο Ντέιβιντ είχε καταφέρει με κάποιο τρόπο να μπει στο σπίτι της, αλλά επειδή ένιωσε κάτι μέσα της να σκίζεται. Μια δυνατή σουβλιά, σαν να την είχε τσιμπήσει σκορπιός, στο πιο ευαίσθητο σημείο της, σαν κάποιος να έσκιζε με τα χέρια του το λεπτό και ευαίσθητο δέρμα του υπογαστρίου της. Όταν πέρασε ο σφάχτης, ήρθε η υγρασία και μετά ο φόβος, που εξαπλωνόταν σαν τον λεκέ ανάμεσα στα πόδια της, ο οποίος γινόταν όλο και πιο σκούρος και δεν σταματάει. Αυτή ήταν η πρώτη της σκέψη. Δεν σταματάει. Έσπασαν τα νερά. Η δεύτερη σκέψη ήταν ακόμα χειρότερη, διότι ήταν απολύτως σωστή. Πρόωρα. Το μωρό ερχόταν πρόωρα